Καλησπέρα σας. 90 λεπτά και απόψε στην τηλεόραση Κίδων, στη σημερινή μας εκπομπή, κυρίες και κύριοι, έχουμε πραγματικά την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε ένα μεγάλο κριτικό, τον πρόεδρο του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας, τον κύριο Ιωσήφ Σιφάκη, ένα από τους ανθρώπους που έφυγε στο εξωτερικό, διέπρεψε, και ελπίζουμε ότι τα φώτα του θα μας βοηθήσουν να ξεπεράσουμε και εμείς αυτή την κρίσιμη καμπή στην οποία βρίσκεται η χώρα μας. Τα φώτα όχι μόνο του κυρίου Σιφάκη αλλά και άλλων Ελλήνων που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Τι να πρωτοπώ από το βιογραφικό του, λίγα πράγματα θα πω. Ο κύριος Σιφάκης λοιπόν έχει γεννηθεί στο Ηράκλειο, είναι ηλεκτρολόγος μηχανικός του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και διδάκτορ πληροφορικής του Πανεπιστημίου της Γκρενόμπλ. Ο Ιωσήφ Σιφάκης είναι διεθνώς αναγνωρισμένος για τις πρωτοποριακές εργασίες του στον τομέα της σχεδίασης και παλήθευσης συστημάτων και μάλιστα για τη συμβολή του στην θεωρία και την εφαρμογή των μεθόδων επαλήθευσης. Το 2007 του απονεμήθηκε το βραβείο Τούρινγκ, που είναι το αντίστοιχο του βραβείου Νόμπελ στην πληροφορική. Είναι μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας Επιστημών και της Γαλλικής Ακαδημίας Τεχνολογιών καθώς και της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας. Το γαλλικό κράτος του 2009 του απένει με τον τίτλο του Μεγάλου Αξιωματούχου Εθνικής Αξίας και τον τίτλο του Διοικητού της Λεγεώνας της Τιμής. Η Βουλή των Ελλήνων, το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων το 2009 του απένει με το βραβείο για τον κοινοβουλευτισμό και τη δημοκρατία, ενώ το 2013 του απονεμήθη ο ταξιάρχης του τάγματος του Φοίνικος. Το 2012 του απονεμήθη το μετάλλιο Λεωνάρντο Νταβίντσι. Είναι πρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας. Το Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και Τεχνολογίας ευελπιστούμε ως χώρα, προσδοκούμε ως χώρα να αποτελέσει τον μοχλό εκείνο, την αιχμή του δόρατος που θα καταφέρει στη χώρα μας να δημιουργήσει, να προτάξει το μεγάλο ζητούμενο. Να κάνει την έρευνα και την καινοτομία μοχλούς εργαλεία για την οικονομική μας ανάπτυξη, για να ξεφύγουμε από αυτήν την οικονομική κρίση στην οποία βρίσκεται η χώρα μας. Να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πραγματικά είναι μεγάλη μας τιμή που είστε κοντά μας. Και εμένα είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι στην Κρήτη και ιδιαίτερα στα Χανιά. Για να ξεκινήσουμε λίγο, θα ήθελα να σας ρωτήσω γιατί η Ελλάδα δεν μπορεί να κρατήσει τα μυαλά της, τα μεγάλα μυαλά. Γιατί τα μεγάλα μυαλά διαπρέπουν συνήθως στο εξωτερικό, αλλά στη χώρα μας σπάνια την χάνουν της αναγνώρισης που πρέπει να έχουν. Είναι μια ερώτηση που μου γίνεται συχνά και είναι η απάντηση δεν είναι εύκολη, γιατί πρέπει να λάβουμε υπόψη μας πολλούς παράγοντες. Καταρχήν ότι η Ελλάδα έχει βέβαια καλά ερευνητικά κέντρα, καλά πανεπιστήμια, όχι όμως του επίπεδου του εξωτερικού. Επίσης οι συνθήκες δουλειάς είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσες στο εξωτερικό. Επομένως οι νέοι φεύγουν ζητώντας εξειδίκευση, ζητώντας να μάθουν περισσότερα, και επειδή είναι συνήθως οι Έλληνες νέοι πολύ καλοί και πολύ μαχητικοί και πολύ εφευρετικοί, τους προσφέρονται θέσεις και μένουν. Τώρα εδώ πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και το φαινόμενο της κρίσης, ότι πάρα πολλοί νέοι στην Ελλάδα έχουν μείνει χωρίς εργασία, ενώ έχουν διπλώματα, είναι καταρτισμένοι και αναζητούν βέβαια την τύχη τους στο εξωτερικό. Και αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι ως ένα βαθμό βέβαια λυπηρό, διότι χάνει η χώρα ζωντανές δυνάμεις, ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να δημιουργήσουν μέσα στη χώρα. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στο οποίο ελπίζω κάποτε να μπορέσουμε να φέρουμε λύσεις. Και η λύση, νομίζω ότι και πρόσφατα μίλησε ο Πρωθυπουργός για αυτό το θέμα, είναι ότι θα πρέπει να πάρουμε ορισμένα μέτρα για να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες για να ξαναγίνει η χώρα ελκυστική και να έρθουν πίσω οι νέοι και τα ερευνητικά ιδρύματα, τα πανεπιστήμια, οι επιχειρήσεις επίσης. Έχουμε μια επανάληψη του φαινομένου της μετανάστευσης που είχαμε αμέσως μετά το Μεγάλο Πόλεμο, με τη διαφορά ότι τότε στέλναμε εργατικά χέρια, τώρα στέλνουμε συνήθως τους επιστήμονές μας. Βέβαια. Έξω βέβαια θα μπορούσε κάποιος να πει ότι και οι συνθήκες έχουν αλλάξει. Τώρα δηλαδή και έξω δεν είναι ανάγκη, δεν έχουν τόσο μεγάλη ανάγκη από εργατικά χέρια όσο έχουν ανάγκη από την εξειδίκευση, από τα μυαλά που θα μπορέσουν να εργαστούν πάνω σε εξειδικευμένα θέματα. Ακριβώς. Η φύση
των αναγκών έχει αλλάξει στο εξωτερικό, δηλαδή στις δυτικές χώρες δεν χρειάζονται τόσο εργάτες, γιατί εργάτες, τα εργοστάσια έχουν τα ρομπότ, υπάρχει αυτοματοποίηση της παραγωγής. Αυτό που χρειάζονται είναι ειδικευμένους επιστήμονες, χρειάζονται πολύ καλούς μηχανικούς, διότι σήμερα ζούμε σε μια κοινωνία της γνώσης. Αυτό το οποίο μετράει είναι η ικανότητα να μπορούμε να δημιουργούμε και να καινοτομούμε. Αυτό γίνεται στη Δυτική Ευρώπη, γίνεται στην Αμερική και οι Έλληνες είναι οι νέοι που φεύγουν από την Ελλάδα, είναι πολύ καλή. Πώς η καινοτομία θα γίνει το εργαλείο για να ξεφύγουμε από αυτή την κρίση και για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την οικονομία μας πάνω στις νέες βάσεις που προτάσουν και οι διεθνείς πλέον κανόνες, είναι το ζητούμενο της σημερινής μας εκπομπής. Θέλω να μείνω όμως στο κομμάτι της εξειδίκευσης, της γνώσης, γιατί πολλή συζήτηση έχει γίνει στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια σε σχέση με τον αριθμό πλέον με τον οποίο η χώρα μας παράγει επιστήμονες ή παρήγαγε επιστήμονες όλα τα προηγούμενα χρόνια, κυρίως από τη δεκαετία του 80 και μετά. Έχει γίνει πολλή κουβέντα πάνω σε αυτό, δηλαδή υπάρχουν και οι απόψεις που λένε ότι δεν θα έπρεπε να έχουμε τόσο μεγάλη παραγωγή, τόσο μεγάλο αριθμό επιστημόνων από τα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας, διότι πολύ απλά η αγορά εργασίας ήταν τέτοια που δεν τους άντεχε. Είναι και αυτή μια ερώτηση που θέλει ανάλυση. Το θέμα δεν είναι ότι παράγουμε πολλούς επιστήμονες, είναι με τι ειδίκευση και σε ποιες ειδικότητες παράγουμε επιστήμονες. Γιατί είμαι πεισμένος ότι ακόμα και σήμερα στην Ελλάδα λείπουν ορισμένες ειδικότητες. Θα πρέπει λοιπόν, όταν βάζουμε τους νέους στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, να φροντίζομαι έτσι ώστε, και πρέπει να υπάρχει προγραμματισμός, έτσι ώστε να μην βγάζουμε ανέργους, δηλαδή να υπάρχει αντιστοιχία μεταξύ της ζήτησης στην πραγματική οικονομία, όποιο και αν είναι αυτή στην Ελλάδα η πραγματική οικονομία, με τις ειδικότητες στις οποίες βάζουμε νέους στα πανεπιστήμια. Ίσως αυτό δεν έχει γίνει αρκετά προσεκτικά στην Ελλάδα. Και βλέπουμε επίσης ότι ενώ στο παρελθόν αρκούσε ένα πτυχίο ενός ανωτάτου εκπαιδευτικού ιδρύματος για να μπορέσει κάποιος να μπει στην αγορά εργασίας, αυτή τη στιγμή δεν αρκεί ούτε καν ο μεταπτυχιακός τίτλος. Δηλαδή, πλέον η εξειδίκευση έχει προχωρήσει τόσο πολύ ή οι ανάγκες έχουν περιοριστεί ενδεχομένως τόσο πολύ που χωρίς μεταπτυχιακό ή χωρίς διδακτορικό δεν είναι εύκολο κάποιος να μπορέσει να βγει στην αλυσίδα της αγοράς εργασίας. Ναι, χρειάζεται και εξειδίκευση και χρειάζεται τα πανεπιστήμια να προετοιμάζουν τους νέους για να μπορούν να μπουν στην αγορά εργασίας. Αν η μορφή εκπαίδευσης και μόρφωσης την οποία παρέχουν είναι εντελώς ακαδημαϊκή και αφηρημένη, ίσως έχουν δυσκολία να απορροφηθούν από την αγορά εργασίας. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Υπάρχει ένα σύστημα, ένα εκπαιδευτικό σύστημα. Το έχουμε αναμορφώσει, το έχουμε μεταρρυθμίσει άπειρες φορές. Μάλιστα. Εγώ θυμάμαι ως δημοσιογράφος από το 1989 που έχω ξεκινήσει, πάρα πολλούς, ίσως είναι πλέον πάνω από 10 οι υπουργοί παιδείας, οι οποίοι έχουν προχωρήσει σε μεταρρύθμιση του εκπαιδευτικού συστήματος. Μάλιστα. Και κατ' ουσίαν έχουμε φτάσει στο 2015 να λέμε ότι δεν έχουμε εκπαιδευτικό σύστημα, ότι δεν ξέρουμε τι θέλουμε, να αναιρεί ο επόμενος υπουργός όλες τις μεταρρυθμίσεις του προηγούμενου και να ψαχνόμαστε ακόμη και για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται η εισαγωγή των παιδιών στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Κατά την άποψή σας, κύριε καθηγητά, υπάρχει εκπαιδευτικό σύστημα στη χώρα μας? Και αν δεν υπάρχει, πώς θα μπορούσαμε να το στήσουμε? Δηλαδή, η διεθνής εμπειρία δεν είναι ένα καλό πρότυπο, δεν είναι ένα καλό παράδειγμα να πάρουμε κάποιο εκπαιδευτικό σύστημα από τις χώρες στο εξωτερικό και που λειτουργεί σωστά και να το μεταφέρουμε στην Ελλάδα? Γιατί δεν το κάνουμε αυτό, κατά τη γνώμη σας? Καταρχήν, βέβαια, υπάρχει εκπαιδευτικό σύστημα, όποιο είναι αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα. Το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ότι δεν πήγαμε αρκετά γρήγορα προς μεταρρυθμίσεις οι οποίες έχουν γίνει στο εξωτερικό τώρα και δεκαετίες. Είναι μεταρρυθμίσεις οι οποίες πρέπει να είναι ριζικές προσαρμογής του εκπαιδευτικού συστήματος και της έρευνας, βέβαια, στις ανάγκες της οικονομίας. Αυτό δεν έχει γίνει. Είχαμε ορισμένες δομές
κάποιες δομές συνδιοίκησης. Δυστυχώς αυτό που με λυπεί στην Ελλάδα, να το πω διαφορετικά, είναι ότι τα πανεπιστήμια δεν είναι αρκετά ανεξάρτητα από τα κόμματα. Δηλαδή υπάρχει κάποια επιρροή των κομμάτων που τουλάχιστον δεν υπάρχει στο εξωτερικό ή σε αυτό το βαθμό που συμβαίνει στην Ελλάδα. Έτσι. Και ως ένα βαθμό τα πανεπιστήμια δεν αναπτύσσονται με βάση ακαδημαϊκά κριτήρια. Δεν υπάρχει αυτή η συνέχεια και η ηρεμία η οποία θα έπρεπε να υπάρχει. Υπήρχε ο περίφημος νόμος Διαμαντοπούλου, ο οποίος τώρα αμφισβητείται σύμφωνα με τις δηλώσεις του νέου Υπουργού Παιδείας. Νομίζω ότι ο νόμος Διαμαντοπούλου είχε εισαγάγει ορισμένες σωστές ιδέες, τις οποίες ίσως έπρεπε να τις καλυτερέψουμε. Λυπάμαι γιατί γίνεται κάποιο πισωγύρισμα. Ελπίζω όμως, δεδομένης και της αντίδρασης του ακαδημαϊκού κόσμου, ότι θα αλλάξει γνώμη ο κύριος Υπουργός. Μάλιστα. Το γεγονός είναι πάντως ότι ποτέ στη χώρα μας δεν λειτουργήσε στην πραγματικότητα ένα Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας. Δηλαδή, ποτέ δεν εκλήθησαν αυτοί που θα έπρεπε να φτιάξουν στην πραγματικότητα το εκπαιδευτικό σύστημα, να πούν την άποψή τους, να καθίσουν όλοι σε ένα τραπέζι και να προτείνουν ένα Εθνικό Συμβούλιο, ένα πραγματικό εκπαιδευτικό σύστημα. Το εκπαιδευτικό σύστημα, όπως πολύ σωστά είπατε κι εσείς, στήθηκε πάνω σε πρότυπα, στήθηκε πάνω σε βάσεις που κατά κύριο λόγο είχαν πώς θα εξυπηρετήσουμε κάποιες κυρίως πελατειακές σχέσεις. Πώς τα κόμματα δηλαδή, στα οποία αναφερθήκατε, θα εξυπηρετήσουν. Και αυτό το παιχνίδι το κομματικό εκφραζόταν και μέσα από τις νεολαίες, αλλά και πολλοί ακαδημαϊκοί δυστυχώς έπαιζαν κάποιο ρόλο, ας πούμε, κομματικό, και αυτό φαίνεται και από, μέσα από εκλογές και τις όλες διαδικασίες. Δηλαδή, αν αποτολμήσω μια σύγκριση μεταξύ αυτού που γίνεται στην Ελλάδα και αυτού που γίνεται στο εξωτερικό, θα δούμε ότι τα πανεπιστήμια κάνουν απρόσκοπτα τη δουλειά τους, υπάρχει μια συνέχεια και κάποιος σεβασμός. Έτσι, και δεν ανακατεύεται τόσο πολύ η πολιτική, και δεν υπάρχει η πολιτεία και η πολιτική στη ζωή των πανεπιστημίων. Υπάρχει πραγματικά μια κάποια αυτονομία και είναι σεβαστά τα πανεπιστήμια σαν ανεξάρτητοι οργανισμοί. Μάλιστα. Θέλω να έρθουμε λίγο στο Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και Τεχνολογίας. Η δήλωσή σας τότε που αναλάβατε νέος πρόεδρος του Συμβουλίου είναι ότι ήταν μεταξύ άλλων ότι η αναμόρφωση της έρευνας και της τεχνολογίας είναι ένα μέρος του οράματος για την αναγέννηση της χώρας. Και αν δεν μπορέσουμε να το πετύχουμε, δεν θα πετύχει και το όραμα για την αναγέννηση Βεβαίως. Της χώρας. Και το πιστεύω ακόμα. Και εμείς σαν Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και Τεχνολογίας αγωνιζόμαστε γι' αυτό. Είμαστε 11, έχει 11 μέλη, ορισμένοι από το εξωτερικό, και δουλεύουμε πραγματικά, και θαυμάζω τους συναδέλφους μου, δουλεύουμε πραγματικά με αυταπάρνηση για να προχωρήσει αυτό το όραμα. Θέλω όμως να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Μιλήσαμε για όραμα, μιλάτε για όραμα, για την αναγέννηση της χώρας. Εκτός από εσάς τους 11, εκτός από την ομάδα δηλαδή που λειτουργεί στο Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και Τεχνολογίας, κατά την άποψή μου υπάρχει ένα επίσης βασικό, ότι θα πρέπει να υπάρχουν και άλλοι, και κυρίως η πολιτεία, η επίσημη πολιτεία, η οποία να έχει αυτό το όραμα για την αναγέννηση της χώρας. Εσείς το συναντήσατε αυτό όλο αυτό το διάστημα που εργάζεστε? Δηλαδή, υπάρχει στην πραγματικότητα στη χώρα μας αυτό το όραμα για την αναγέννηση της χώρας, πέρα από τους οικονομικούς όρους με τους οποίους μιλάμε τους τελευταίους μήνες, τα τελευταία χρόνια? Κοιτάξτε, πάλι αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Δεν μπορώ να πω ναι, υπάρχει ή δεν υπάρχει. Στα λόγια υπήρχε, κατά κάποιο τρόπο. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό είναι ότι στην Ελλάδα έχουμε καταλάβει πια ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνο στηριζόμενοι στον τουρισμό, στη γεωργία, στην ναυτιλία, ότι πρέπει να εξυγχρονίσουμε την οικονομία. Και υπήρχαν κατά καιρούς δηλώσεις κυβερνώντων, θυμάμαι του τέος πρωθυπουργού κ. Σαμαρά, που έλεγε ότι καινοτομία είναι μονόδρομος και όλα αυτά. Υπάρχει θεωρία και μετά υπάρχει πράξη. Πώς όλα αυτά μεταφράζονται σε πράξη? Προς το παρόν δεν έχουμε κάνει πολλά πράγματα στην Ελλάδα, δυστυχώς. Ελπίζω τώρα με τη νέα κυβέρνηση να αλλάξουν τα πράγματα, και νομίζω ότι πολλοί ελπίζουν.
Πρέπει όμως να κατανοήσουμε ότι απαιτούνται ριζικές αλλαγές και ότι το πρόβλημα της Ελλάδας σήμερα δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι και ένα πρόβλημα λειτουργίας δομών. Σε τελευταία ανάλυση είναι ένα πρόβλημα ηθικό, είναι ένα πρόβλημα πνευματικής αναγέννησης του κόσμου. Πρέπει να αλλάξουν νοοτροπίες. Δεν είναι απλώς να παίζουμε με τα μεγέθη, δηλαδή αυξάνουμε τη φορολογία ή μειώνουμε τη φορολογία. Πρέπει να αλλάξουν οι νοοτροπίες, να μπουν οι κατάλληλοι άνθρωποι στις κατάλληλες θέσεις. Αυτό το οποίο διαπίστωσα πάρα πολλές φορές είναι ότι υπήρξαν και άσχετοι υπουργοί, ας πούμε, που δεν καταλάβαινα γιατί τους μιλούσαμε, άσχετοι υπεύθυνοι ή άνθρωποι οι οποίοι δεν ήθελαν να κάνουν, να προχωρήσουν τα πράγματα, έτσι. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Αυτό πρέπει να αλλάξει στην Ελλάδα. Πρέπει να μπουν άνθρωποι οι οποίοι να θέλουν την αλλαγή και να έχουν και το πολιτικό θάρρος να κάνουν την αλλαγή. Γιατί πολλές φορές μπορεί να καταλαβαίνουν ποιο είναι το ζητούμενο, αλλά να μην τολμούν να το κάνουν λόγω πολιτικού κόστους. Μάλιστα. Υπάρχουν δύο πράγματα σε σχέση με την καινοτομία στη χώρα μας. Το ένα και το βασικό είναι αυτό στο οποίο μόλις αναφερθήκατε, το οποίο ουσιαστικά έχει καταστήσει την χώρα μας ως μία από τις χώρες της Ευρώπης κυρίως, γιατί στην Ευρώπη έχει προχωρήσει πολύ, αν και σε άλλες χώρες πλέον, στις χώρες του αναπτυσσόμενου κόσμου φαίνεται ότι και εκεί το έχουν συνειδητοποιήσει, έχει προχωρήσει πάντως πάρα πολύ η καινοτομία και εμείς είμαστε από τις χώρες που έχουμε μείνει πολύ πίσω. Και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ερώτημα που λέει το εξής. Γιατί τελικά στην Ελλάδα είναι τόσο δύσκολο να κατανοήσουμε τι είναι η καινοτομία? Γιατί καταρχήν φαίνεται ότι δεν το έχουμε κατανοήσει. Ακριβώς. Δεν το είχαμε κατανοήσει ως πολιτεία, δεν το έχουμε κατανοήσει ως πολίτες. Ενδεχομένως μόνο τα εκπαιδευτικά ιδρύματα να το έχουν κατανοήσει και αν. Λοιπόν, ναι, αυτό το θέμα της καινοτομίας δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε την τάση να είμαστε πολύ επιφανειακοί και ως ένα βαθμό, δεν ξέρω, είμαι στο χαρακτήρα μας, τα ξέρουμε όλα και κάπως επιπολέει. Θεωρούμε καινοτομία ότι θα κάνουμε μερικές νεοφυείς επιχειρήσεις ή τέτοια ψηλοπράγματα και νομίζω ότι ξοδεύονται πολλά χρήματα για αυτό το πράγμα. Καινοτομία σημαίνει μεγάλες επιχειρήσεις, σημαίνει επενδύσεις. Εάν στην Ελλάδα δεν φέρουμε μεγάλες επιχειρήσεις, δεν δημιουργήσουμε αυτό που λέω οικοσυστήματα καινοτομίας, δηλαδή ότι τα πανεπιστήμια θα συνεργαστούν με μεγάλες επιχειρήσεις για να δημιουργήσουν νέα αποτελέσματα, για να δημιουργήσουν τεχνολογία, δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Σήμερα ούτε τα πανεπιστήμια είναι έτοιμα για αυτό το πράγμα και μπορώ να σας πω γιατί, αλλά ούτε έχουμε και τις επενδύσεις και τις μεγάλες επιχειρήσεις. Έτσι. Όλες οι προσπάθειες έχουν επικεντρωθεί στο να κάνουμε αυτό που λέμε λίγες startups και να νεοφυείς επιχειρήσεις, να δώσουμε μερικά χρήματα από εδώ από εκεί, πολλά χρήματα. Κυρίως στο τομέα των μικρομεσαίων βέβαια επιχειρήσεων. Ναι, πολλά χρήματα σε μελέτες που δεν χρησιμεύουν σε τίποτα. Δυστυχώς το αποτέλεσμα είναι απογοητευτικό. Μπορώ να το πω αυτό το πράγμα. Αν δεν έρθουν επενδύσεις, αν δεν έρθουν μεγάλες επιχειρήσεις οι οποίες έχουν ένα τεχνολογικό όραμα, να μπουν μαζί με τα πανεπιστήμια, τα οποία αυτή τη στιγμή δυστυχώς η έρευνα στην Ελλάδα είναι κατατεμαχισμένη. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλά πανεπιστήμια, πάρα πολλά ιδρύματα, πάρα πολλές ομάδες. Για να έχουμε καινοτομία, κοιτάξτε, τα μοντέλα είναι πολύ απλά. Είτε είναι στην Αμερική, είτε είναι στην Κίνα, είτε είναι στη Δυτική Ευρώπη, χρειάζονται αυτοί η πόλη αριστείας που λέμε. Πόλος αριστείας, τι είναι ένας πόλος αριστείας? Έχουμε ένα πόλο αριστείας, πόλος αριστείας στην Καλιφόρνια, γύρω από τα μεγάλα τεχνολογικά πανεπιστήμια. Δείτε στην Αμερική, δείτε στην Ευρώπη, τα πανεπιστήμια παίζουν ένα ρόλο στην διοργάνωση της έρευνας. Και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Τα πανεπιστήμια είναι και επιχειρήσεις. Το MIT δεν είναι μόνο ένα μεγάλο τεχνολογικό πανεπιστήμιο που βγάζει καινοτομία σε κλίμακα σχεδόν βιομηχανική, είναι και μια μεγάλη επιχείρηση η οποία συνεργάζεται με τις μεγάλες επιχειρήσεις των Ηνωμένων Πολιτειών. Η υπεροχή σήμερα, η τεχνολογική των Ηνωμένων Πολιτειών στηρίζεται στο γεγονός ότι έχουν πολύ καλά τεχνολογικά πανεπιστήμια και μεγάλες επιχειρήσεις που συνεργάζονται. Αυτό συμβαίνει και αυτό επίσης το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι
Η καινοτομία δεν είναι προνόμιο των υπερδυνάμεων, των μεγάλων οικονομιών. Δηλαδή, κοιτάξτε μια χώρα σαν το Ισραήλ, πιο μικρή και από την Ελλάδα, έτσι. Αλλά είναι υπαριθμόν ένα τεχνολογική δύναμη σήμερα στον κόσμο. Αν ανάγουμε τα επιτεύγματα στον αριθμό κατοίκων, είναι πολύ πιο ισχυρή από την Αμερική. Πάρτε λοιπόν και μικρές χώρες, οι οποίες στηριζόμενες στις ιδιαιτερότητές τους, έφτιαξαν καινοτομία και τεχνολογία και είναι πρωταθλητές. Μια άλλη χώρα στην οποία ζω, γιατί είμαι και καθηγητής στο Πολυτεχνείο της Λοζάνης, είναι η Ελβετία. Η Ελβετία είναι από τις πρώτες τεχνολογικά χώρες στον κόσμο. Οι σκανδιναβικές χώρες επίσης. Δηλαδή χώρες μικρές οι οποίες έχουν αναπτύξει καινοτομία και είναι πρωταθλητές. Υπήρξε όμως μπορούσε... κάτι σημαντικό στις χώρες όλες αυτές, ναι, στις οποίες αναφερθήκατε. Ναι. Θα μου επιτρέψετε να πάω σε διαφημίσεις, να πάω στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά να επιστρέψουμε, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία το κομμάτι στο οποίο μόλις αναφερθήκατε, για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει επιτέλους γιατί σε εμάς η καινοτομία έχει καθυστερήσει τόσο πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.